Καλησπέρα, παιδιά. Καλώς ήρθατε στο Affinity Photo, το οποίο είναι ένα επαγγελματικό πρόγραμμα επεξεργασίας φωτογραφιών, του οποίου οι λειτουργίες και τα εργαλεία μοιάζουν αρκετά με αυτά του Photoshop. Έχει αρκετές δυνατότητες, αν και το interface του μπορώ να πω δεν είναι και το πιο φιλικό, αλλά αυτό δεν χρειάζεται να μας τρομάζει φυσικά. Λοιπόν, ας μην χρονοτριβούμε παραπάνω και ας περάσουμε κατευθείαν στο πρόγραμμα. Λοιπόν, αυτό είναι το Affinity Photo. Χαοτικό δεν λέω, αλλά πιστεύω ότι με λίγη εξάσκηση ο καθένας μπορεί να γίνει master σε αυτό το προγραμματάκι. Τι θα δούμε σήμερα? Σήμερα θα σας δείξω μερικές από τις βασικές λειτουργίες και τα εργαλεία τα οποία διαθέτει το Affinity Photo. Για τους σκοπούς αυτού του βίντεο έχω κατεβάσει μερικές εικόνες από το ίντερνετ, τις οποίες θα προσθέσω και στην περιγραφή σε περίπτωση που κάποιος θέλει να με ακολουθήσει στα βήματα που θα κάνω, και γενικά θα επεξεργαστούμε πάνω σε αυτές, γιατί ας μην γελιόμαστε, ποιος είναι ο καλύτερος τρόπος για να μάθει σε κάποιον κάτι? Τα παραδείγματα. Και αυτό θα επιχειρήσουμε να κάνουμε σήμερα. Ας ξεκινήσουμε. Ξεκινάμε με την πρώτη φωτογραφία, εδώ το βουνό, η οποία όπως βλέπουμε είναι αρκετά απλή. Δηλαδή, της λείπει λεπτομέρεια, της λείπει κάποια αντίθεση, και αυτό είναι που θα πάμε να προσθέσουμε. Αντίθεση. Πρωτού ξεκινήσω, να σας ενημερώσω ότι για να προσθέσουμε φωτογραφίες στο Affinity χρησιμοποιούμε το συνδυασμό πλήκτρων Ctrl και Omicron και μας ανοίγει σε ένα browser στον υπολογιστή μας, όπου μπορούμε να πάμε και να βρούμε τις φωτογραφίες που θέλουμε. Να τις προσθέσουμε είτε μία-μία, είτε μπορούμε να τις επιλέξουμε όπως έκανα και εγώ πριν, για να προσθέσω τις φωτογραφίες μου και να πατήσουμε άνοιγμα. Ωραία. Ξεκινάμε λοιπόν. Σε αυτή τη φωτογραφία θέλουμε να προσθέσουμε contrast, δηλαδή αντίθεση. Αυτό το πετυχαίνουμε πηγαίνοντας στο tab Layer, New Adjustment Layer και Level Adjustment. Μας ανοίγει ένα μικρό παραθυράκι. Σε αυτό το παράθυρο εμφανίζεται το ιστόγραμμα του μαύρου και του άσπρου και γενικά των αποχρώσεων του μαύρου και του άσπρου. Για να καταφέρουμε τώρα να δώσουμε λίγη αντίθεση στη φωτογραφία, παίρνουμε το Black Level και το τραβάμε όσο πιο κοντά γίνεται στο ιστόγραμμά μας. Και αντίστοιχα το White Level επίσης όσο πιο κοντά γίνεται στο ιστόγραμμά μας. Και παρατηρούμε τις αλλαγές που συμβαίνουν στη φωτογραφία. Καλό είναι να μην το παρακάνουμε, γιατί άμα το παρακάνουμε συμβαίνουν αυτά τα χαοτικά αποτελέσματα, τα οποία δεν μας αρέσουν. Κάπου εδώ και εδώ πιστεύω ότι είμαστε καλά. Ήδη βλέπουμε αρκετά μεγάλη αλλαγή, και για όσους είναι δύσπιστοι και δεν μπορούν να καταλάβουν αυτή την αλλαγή, πάμε εδώ πέρα, ξετικάρουμε αυτό το οποίο είναι το Adjustment Level και βλέπουμε πως ήταν η φωτογραφία αρχικά και πως μεταμορφώθηκε. Αυτά εδώ παρεπιπτόντως ονομάζονται layers. Τα layers χρησιμοποιούνται άμα έχουμε πολλές φωτογραφίες και υποδηλώνουν το ποια φωτογραφία βρίσκεται πάνω από την άλλη. Συνεχίζουμε με τη δεύτερη φωτογραφία μας, την οποία όπως βλέπουμε υπάρχει πάρα πολύ χρώμα. Δεν μας αρέσει αυτό. Θέλουμε να το βγάλουμε. Τι θα κάνουμε? Θα πάμε στο Layers, ξανά New Adjustment Layer και θα επιλέξουμε το Black and White Adjustment. Τι κάνει αυτό? Αυτό που φαίνεται. Μας κάνει φωτογραφία ασπρόμαυρη. Βέβαια, πέρα από αυτό μπορούμε να επεξεργαστούμε και το κάθε χρώμα ξεχωριστά. Μπορούμε να επεξεργαστούμε το κόκκινο, σε αυτή τη φωτογραφία, ώστε είτε να το χαμηλώσουμε είτε να το δυναμώσουμε. Το κίτρινο, ώστε να κάνουμε κάτι τέτοιο. Το πράσινο αντίστοιχα, το οποίο όπως βλέπουμε ήταν τα φυτά και τώρα μπορούμε να τα κάνουμε πιο σκοτεινά ή πιο ανοιχτά. Κάπου εδώ ας πούμε. Μετά το cyan, το blue και το magenta. Από αυτά τα χρώματα τα οποία βλέπω δεν υπάρχουν πάρα πολύ. Και έχουμε πετύχει αυτό το ονειρικό παραμυθένιο αποτέλεσμα. Συνεχίζουμε με αυτή τη φωτογραφία. Εδώ βλέπουμε ένα σπιτάκι στη μέση του πουθενά. Εμείς θέλουμε αυτό το σπιτάκι να είναι μόνο του, δεν θέλουμε όλο το υπόλοιπο background. Αυτή η διαδικασία ονομάζεται crop. Και πώς την πετυχαίνουμε? Φυσικά με το crop tool. Πηγαίνουμε εδώ στα αριστερά, επιλέγουμε το crop tool και από εδώ πάνω προσπαθούμε να εφαρμόσουμε, να φτιάξουμε ένα περίγραμμα στην ουσία γύρω από το σπιτάκι και γύρω γενικά από την περιοχή που θέλουμε. Κάνουμε αυτό, πατάμε apply και ειδού το πιξίλιαστο αποτέλεσμα. Αλλά πετύχαμε αυτό που θέλαμε. Μικρύναμε τη φωτογραφία και επικεντρωθήκαμε σε εκείνο το σημείο. Ωραία. Προχωράμε λοιπόν στην επόμενη φωτογραφία του Darth Vader, την οποία θα προσπαθήσουμε να αφαιρέσουμε έναν κλόνο. Αυτό σε άλλα προγράμματα θα ήταν αρκετά δύσκολο. Στο Affinity όμως έχουμε την εξής επιλογή. Έχουμε αυτό εδώ το εργαλειάκι, το Brush Tool, με το οποίο μπορούμε να επιλέξουμε μία περιοχή. Ας πούμε δεν θέλουμε αυτόν το συγκεκριμένο μοναχικό κλόνο, να τον επιλέξουμε με αυτόν τον τρόπο, βάφοντάς τον
και να το αφήσουμε. Και στην ουσία εξαφανίστηκε. Αυτό τι κάνει τώρα? Χρησιμοποιεί έναν αλγόριθμο από πίσω, ο οποίος υπολογίζει όλα τα κοντινά χρώματα και τα προσθέτει επάνω στον κλόνο. Και έτσι πολύ απλά και πολύ εύκολα μπορούμε να αφαιρέσουμε έναν τους κλόνους και να πετύχουμε ένα αποτέλεσμα σαν και αυτό. Πολύ ωραία. Αφού μάθαμε λοιπόν μερικές βασικές λειτουργίες του Affinity, ήρθε η ώρα να δούμε και μερικούς βασικούς χειρισμούς. Ας πούμε, θέλουμε να μετακινήσουμε τη φωτογραφία μας στο χώρο. Πώς θα το καταφέρουμε αυτό? Θα το κάνουμε πατώντας το μεσαίο κλικ και μετακινώντας τη φωτογραφία μας όπου εμείς θέλουμε. Ας πούμε ότι θέλουμε να εστιάσουμε σε ένα συγκεκριμένο σημείο. Για παράδειγμα εδώ πέρα. Πώς θα το καταφέρουμε αυτό? Θα χρησιμοποιήσουμε το Ctrl και τη ροδέλα, με την οποία μπροστά πηγαίνουμε προς τα μέσα, δηλαδή ζουμάρουμε, και προς τα έξω ξεζουμάρουμε. Υπέροχα. Τώρα που έχουμε μάθει όλες αυτές τις λειτουργίες το Affinity, ήρθε η ώρα να τις κάνουμε πράξη. Να τις χρησιμοποιήσουμε όλες σε αυτή τη φωτογραφία. Για να δούμε τα αποτελέσματα θα κάνουμε ένα duplicate αυτό το layer με Ctrl και J ή με δεξί κλικ και duplicate στο layer και θα επεξεργαστούμε. Αυτό στην ουσία παράγει ένα αντίγραφο της προηγούμενης εικόνας. Ας επεξεργαστούμε αυτήν εδώ. Λοιπόν, αρχικά θέλουμε να αφαιρέσουμε αυτό εδώ, γιατί πολύ απλά δεν το θέλουμε. Ωραία, θα επιλέξουμε αυτό το εργαλειάκι που είδαμε και πριν και μπογιατίζοντας τη συγκεκριμένη περιοχή θα εξαφανίσουμε αυτό το λογότυπο. Πολύ ωραία. Στη συνέχεια θέλουμε να δώσουμε λίγο αντίθεση στη φωτογραφία. Πώς θα το κάνουμε αυτό? Θα πάμε στο New Adjustment Layer, Level Adjustment, και όπως είδαμε θα τραβήξουμε λίγο το μαύρο προς τα δεξιά και λίγο το άσπρο προς τα αριστερά, σχετικά αρκετά θα έλεγα, για να δημιουργηθεί αυτή η αντίθεση. Πολύ ωραία. Συνεχίζουμε λοιπόν. Πάμε να αφαιρέσουμε το χρώμα αυτής της φωτογραφίας. Πηγαίνουμε στο Layer, New Adjustment Layer και πηγαίνουμε στο Black and White Adjustment. Πολύ ωραία. Αφαιρέσαμε το χρώμα και μπορούμε να παίξουμε λίγο με τα χρώματα εδώ πέρα για να δούμε ποιο μας κάθεται καλύτερα στο μάτι. Γενικά αυτή είναι η φιλοσοφία του. Αφού μάθεις μερικά εργαλεία, κάθεσαι στη συνέχεια και πειραματίζεσαι μέχρι να πετύχεις το κατάλληλο αποτέλεσμα. Κάπου εδώ πιστεύω είμαστε καλά. Και ειδού τα αποτελέσματα. Είχαμε αρχικά αυτό το layer, αυτή τη φωτογραφία, και τη μετατρέψαμε σε αυτό εδώ. Αυτό είναι πάνω κάτω το Affinity. Αρκετά ισχυρό πρόγραμμα. Θέλει το χρόνο του για να το μάθει κανείς, αλλά όπως είπα και στην αρχή, με λίγη εξάσκηση μπορείς να φτάσεις σε πάρα πολύ ικανοποιητικά επίπεδα και να κάνεις φωτογραφίες πολύ καλύτερες από αυτήν ή αυτήν εννοείται. Αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε και ελπίζω να σας βοήθησα. Γεια σας!